Τι θα γινόταν αν η ημέρα που γεννηθήκατε κρύβει το μυστικό για να γίνετε εκατομμυριούχος? Ακούγεται συναρπαστικό, σωστά. Μήπως είναι το γεγονός ότι η ευθυγράμμιση των αστεριών και οι αριθμοί στην ημερομηνία γέννησής σας καθορίζουν το μέλλον σας οικονομικά? Καλώς ήρθατε στο κανάλι μας, Φιλοσοφία του Βουδισμού, όπου εξετάζουμε θέματα που προκαλούν σκέψεις, αμφισβητώντας το συνηθισμένο και βυθιζόμαστε στο εξαιρετικό. Αν είστε νέοι εδώ, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή και να ενεργοποιήσετε τις ειδοποιήσεις. Δεν θέλετε να χάσετε τις συναρπαστικές συζητήσεις και τις ιδέες μας. Στο σημερινό επεισόδιο θα εμβαθύνουμε στη μαθηματική αριθμολογία και την αστρολογία για να ανακαλύψουμε αν η ημερομηνία γέννησής σας μπορεί να είναι ένα κοσμικό στοιχείο για την επίτευξη οικονομικής επιτυχίας. Αν είστε έτοιμοι να εξερευνήσετε αυτήν τη συναρπαστική έννοια και να δείτε τι έχουν να πούν τα αστέρια για το ταξίδι σας προς τον πλούτο, ας ξεκινήσουμε. Για αιώνες, οι άνθρωποι κοίταζαν στον ουρανό, αναζητώντας νόημα και καθοδήγηση από τα ουράνια σώματα. Η πίστη ότι τα αστέρια και οι πλανήτες επηρεάζουν τη ζωή μας έχει τις ρίζες της σε αρχαίες παραδόσεις, με την αστρολογία και την αριθμολογία να διαδραματίζουν σημαντικό ρόλο σε πολιτισμούς σε όλο τον κόσμο. Η αστρολογία ασκείται εδώ και χιλιάδες χρόνια, από τους Βαβυλωνίους που χαρτογραφούσαν τους αστερισμούς μέχρι τους Έλληνες που τους συνδέανε με μυθολογικές ιστορίες. Η αριθμολογία, επίσης, έχει πλούσια ιστορία. Οι πρώιμοι πολιτισμοί πίστευαν ότι οι αριθμοί κατέχουν μυστηριώδη σημασία. Ο Πυθαγόρας, ο αρχαίος Έλληνας φιλόσοφος, συνέδεσε διάσημα τους αριθμούς με βαθύτερες έννοιες, υποστηρίζοντας ότι μπορούσαν να αποκαλύψουν μυστικά για το σύμπαν και ίσως για τις δικές μας μοίρες. Αυτές οι αρχαίες πρακτικές δεν προσέφεραν μόνο καθοδήγηση για προσωπική ανάπτυξη, αλλά χρησιμοποιούνταν επίσης για να προβλέψουν γεγονότα, να κατανοήσουν προσωπικότητες και ακόμη και να προβλέψουν τον πλούτο και την επιτυχία. Σε πολλούς πολιτισμούς ήταν κοινό να συμβουλεύονται αστρολόγους και αριθμολόγους πριν από σημαντικές αποφάσεις, όπως το να ξεκινήσουν μια επιχείρηση ή να ξεκινήσουν ένα ταξίδι. Σήμερα μπορεί να μην βασιζόμαστε τόσο σε αυτές τις πρακτικές, αλλά η γοητεία με την κοσμική σύνδεση παραμένει. Ας εξερευνήσουμε λοιπόν πώς η ημερομηνία γέννησής σας μπορεί να είναι κάτι περισσότερο από έναν απλό αριθμό. Μπορεί να είναι ένα στοιχείο για το οικονομικό σας ταξίδι. Πώς λειτουργεί η αριθμολογία και πώς μπορεί να προβλέψει το οικονομικό σας μέλλον. Το κλειδί βρίσκεται στην κατανόηση της έννοιας των αριθμών ζωής. Η αριθμολογία είναι η μελέτη των αριθμών και των συμβολικών τους νοημάτων, υποστηρίζοντας ότι κάθε αριθμός φέρει μοναδικές δονήσεις και ενέργειες που μπορούν να επηρεάσουν τη ζωή μας. Για να βρείτε τον αριθμό ζωής σας, ξεκινάτε με την πλήρη ημερομηνία γέννησής σας και την μειώνετε σε έναν μόνο αριθμό. Να πώς λειτουργεί? Προσθέτετε όλους τους αριθμούς της ημερομηνίας γέννησής σας. Για παράδειγμα, αν γεννηθήκατε στις 20 Ιουνίου 1990, προσθέτετε 6 για τον Ιούνιο πλάς 2 πλάς 0 για τις 24/10 και ένα πλέον 9 και 9 και 0 για το 1990. Αυτό σας δίνει το 27ο. Τώρα προσθέτετε 2 και 7 που ισούται με 9. Σε αυτήν την περίπτωση ο αριθμός ζωής σας θα είναι το 9. Κάθε αριθμός ζωής συνδέεται με ορισμένα χαρακτηριστικά, προσωπικά χαρακτηριστικά και ακόμη και επαγγελματικές τάσεις. Ορισμένοι αριθμοί συνδέονται με τη δημιουργικότητα, άλλοι με ηγεσία και άλλοι με καινοτομία. Οι αριθμολόγοι πιστεύουν ότι κατανοώντας τον αριθμό ζωής σας μπορείτε να αποκτήσετε ιδέες για το δυναμικό σας για οικονομική επιτυχία και να ανακαλύψετε τους καλύτερους δρόμους για να κυνηγήσετε τα όνειρά σας. Τώρα που γνωρίζουμε τα βασικά, ας εμβαθύνουμε περισσότερο στο πώς αυτοί οι αριθμοί μπορεί να συνδέονται με το να γίνετε εκατομμυριούχος. Έτοιμοι να ανακαλύψετε αν βρίσκεστε στο δρόμο για την ευημερία? Ας προχωρήσουμε. Τώρα που γνωρίζετε πώς να υπολογίσετε τον αριθμό ζωής σας,
Μπορεί να αναρωτιέστε πώς αυτό συνδέεται με τον πλούτο. Η ιδέα πίσω από την αριθμολογία είναι ότι κάθε αριθμός έχει μοναδικά χαρακτηριστικά και αυτά τα χαρακτηριστικά μπορούν να επηρεάσουν τις πιθανότητες οικονομικής επιτυχίας σας. Ας ρίξουμε μια πιο προσεκτική ματιά στο τι μπορεί να λέει η ημερομηνία γέννησής σας για τον δρόμο σας προς τον πλούτο. Ορισμένοι ειδικοί της αριθμολογίας προτείνουν ότι ορισμένοι αριθμοί ζωής συνδέονται πιο στενά με την ευημερία. Για παράδειγμα, όσοι έχουν αριθμό ζωής, το ένα είναι γνωστοί για τις ηγετικές τους ικανότητες και την αποφασιστικότητά τους. Αυτά τα άτομα τείνουν να είναι επιχειρηματίες ή καινοτόμοι, κινητοποιημένοι για να επιτύχουν τους στόχους τους. Δεν είναι έκπληξη το γεγονός ότι πολλοί επιτυχημένοι ηγέτες επιχειρήσεων έχουν αυτόν τον αριθμό ζωής. Από την άλλη πλευρά, ο αριθμός ζωής 8 συνδέεται με την φιλοδοξία, την δύναμη και την ισχυρή επιθυμία για επιτυχία. Άτομα με αυτόν τον αριθμό συχνά έλκονται από καριέρες στον τομέα των χρηματοοικονομικών ή των επιχειρήσεων, όπου μπορούν να αξιοποιήσουν τα ταλέντα τους για ηγεσία και στρατηγικό σχεδιασμό. Αυτός ο συνδυασμός μπορεί να οδηγήσει σε σημαντικές χρηματοοικονομικές ανταμοιβές. Ο αριθμός ζωής 9, ενώ συχνά επικεντρώνεται σε ανθρωπιστικές προσπάθειες, μπορεί επίσης να είναι ένας δρόμος προς τον πλούτο. Αυτά τα άτομα καθοδηγούνται από έναν σκοπό και την επιθυμία να κάνουν τον κόσμο ένα καλύτερο μέρος. Όταν ευθυγραμμίζουν το πάθος τους με μια επιχειρηματική ή φιλανθρωπική προσπάθεια, μπορούν να δημιουργήσουν τόσο κοινωνικό αντίκτυπο όσο και οικονομική επιτυχία. Φυσικά, αυτές οι συνδέσεις είναι απλώς πιθανολογίες, όχι εγγυήσεις. Η αριθμολογία παρέχει ενδείξεις, αλλά το ταξίδι προς τον πλούτο εξαρτάται από πολλούς παράγοντες, όπως η σκληρή δουλειά, η επιμονή και η ικανότητα να αρπάζετε τις ευκαιρίες. Ας εμβαθύνουμε περαιτέρω σε συγκεκριμένες ημερομηνίες γέννησης και να δούμε τι μπορεί να αποκαλύψουν για το δυναμικό σας για οικονομική επιτυχία. Αν γεννηθήκατε στις 1η, 10, 19 ή 28, αυτές οι ημερομηνίες ανήκουν στον αριθμό ζωής 1, που συνδέεται με την ηγεσία, την καινοτομία και την αποφασιστικότητα. Άτομα που γεννιούνται σε αυτές τις ημερομηνίες είναι συχνά κινητοποιημένα για να πετύχουν με μια ισχυρή επιθυμία να δημιουργήσουν το δικό τους μονοπάτι. Μπορεί να είναι επιχειρηματίες, πρωτοπόροι ή άτομα που ανθίζουν στον ανταγωνισμό. Αν ανήκετε σε αυτήν την ομάδα, η φιλοδοξία σας μπορεί να είναι το μεγαλύτερό σας πλεονέκτημα στην οικοδόμηση πλούτου. Αν γεννηθήκατε στις 2, 11, 20 ή 29, αυτή η ομάδα αντιστοιχεί στον αριθμό ζωής 2, που υποδεικνύει διπλωματία, συνεργασία και αρμονία. Άτομα που γεννιούνται σε αυτές τις ημερομηνίες συνήθως διαπρέπουν στην ομαδική εργασία, κάνοντάς τους εξαιρετικούς συνεργάτες. Μπορεί να βρουν επιτυχία σε συνεργασίες ή σε καριέρες που απαιτούν ισχυρές διαπροσωπικές ικανότητες. Αν ανήκετε σε αυτήν την ομάδα, η ικανότητά σας να συνδέεστε με άλλους μπορεί να ανοίξει πόρτες για οικονομικές ευκαιρίες. Αν γεννηθήκατε στις 3, 12, 21 ή 30, ο αριθμός ζωής 3 αφορά τη δημιουργικότητα και την επικοινωνία. Άτομα που γεννιούνται σε αυτές τις ημερομηνίες είναι συχνά καλλιτεχνικά, εκφραστικά και γεμάτα καινοτόμες ιδέες. Μπορεί να διαπρέπουν σε δημιουργικούς τομείς όπως η ψυχαγωγία, η συγγραφή ή ο σχεδιασμός. Αν ανήκετε σε αυτήν την ομάδα, η δημιουργικότητά σας μπορεί να είναι το κλειδί για την απελευθέρωση του πλούτου. Αν γεννηθήκατε στις 4, 13, 22 ή 31, αυτές οι ημερομηνίες συνδέονται με τον αριθμό ζωής 4, που αντιπροσωπεύει την πειθαρχία, την οργάνωση και τη σκληρή δουλειά. Τα άτομα σε αυτήν την ομάδα τείνουν να είναι αξιόπιστα και διαπρέπουν στην οικοδόμηση ισχυρών βάσεων. Συχνά βρίσκουν επιτυχία σε τομείς που απαιτούν δομή και προσοχή στις λεπτομέρειες. Αν γεννηθήκατε σε μία από αυτές τις ημερομηνίες, η επιμονή σας μπορεί να οδηγήσει σε χρηματοοικονομική σταθερότητα και ανάπτυξη. Αν γεννηθήκατε στις 5, 14 ή 23,
Ο αριθμός ζωής 5 χαρακτηρίζεται από την αγάπη για την περιπέτεια και την αλλαγή. Άτομα που γεννιούνται σε αυτές τις ημερομηνίες είναι συχνά προσαρμοστικά, ενεργητικά και επιθυμούν ποικιλία. Μπορεί να ανθίσουν σε καριέρες που προσφέρουν ταξίδια, νέες εμπειρίες ή δυναμικά περιβάλλοντα. Αν ανήκετε σε αυτούς τους ανθρώπους, η ευελιξία και το περιπετειώδες πνεύμα σας θα μπορούσαν να οδηγήσουν σε διάφορες και πιθανώς κερδοφόρες ευκαιρίες. Ο αριθμός 5 συνδέεται με την περιπέτεια και την ελευθερία. Άτομα που γεννιούνται σε αυτές τις ημερομηνίες είναι συχνά ρυψοκίνδυνοι, προσελκυσμένοι σε καριέρες που τους επιτρέπουν να εξερευνήσουν και να πειραματιστούν. Μπορεί να διαπρέψουν σε πωλήσεις, ταξίδια ή επιχειρηματικές δραστηριότητες. Αν ανήκετε σε αυτήν την ομάδα, η διάθεσή σας να ρισκάρετε μπορεί να οδηγήσει σε σημαντικές ανταμοιβές. Αν γεννηθήκατε στις 6, 15 ή 24, ο αριθμός ζωής 6 σηματοδοτεί τη συμπόνια και την ευθύνη. Άτομα που γεννιούνται σε αυτές τις ημερομηνίες συχνά διαπρέπουν σε ρόλους που σχετίζονται με τη φροντίδα των άλλων, όπως η διδασκαλία ή η υγειονομική περίθαλψη. Αν ανήκετε σε αυτήν την ομάδα, η αίσθηση ευθύνης και η ενσυναίσθησή σας θα μπορούσαν να σας καθοδηγήσουν προς την επιτυχία σε επαγγέλματα που εκτιμούν αυτά τα χαρακτηριστικά. Αν γεννηθήκατε στις 7, 16 ή 25, ο αριθμός ζωής 7 αφορά την πνευματικότητα και την ενδοσκόπηση. Άτομα που γεννιούνται σε αυτές τις ημερομηνίες είναι συχνά βαθιοί στοχαστές που αναζητούν γνώση και κατανόηση. Μπορεί να διαπρέπουν σε τομείς που απαιτούν ανάλυση ή έρευνα. Αν ανήκετε σε αυτήν την ομάδα, η αναζήτησή σας για σοφία μπορεί να οδηγήσει σε μοναδικές χρηματοοικονομικές ευκαιρίες. Αν γεννηθήκατε στις 3, 12, 21 ή 30, ο αριθμός ζωής 3 αφορά τη δημιουργικότητα και την επικοινωνία. Άτομα που γεννιούνται σε αυτές τις ημερομηνίες είναι συχνά καλλιτεχνικά, εκφραστικά και γεμάτα καινοτόμες ιδέες. Μπορεί να διαπρέπουν σε δημιουργικούς τομείς όπως η ψυχαγωγία, η συγγραφή ή ο σχεδιασμός. Αν ανήκετε σε αυτήν την ομάδα, η δημιουργικότητά σας μπορεί να είναι το κλειδί για να απελευθερώσετε τον πλούτο. Αν γεννηθήκατε στις 4, 13, 22 ή 31, αυτές οι ημερομηνίες συνδέονται με τον αριθμό ζωής 4, που αντιπροσωπεύει την πειθαρχία, την οργάνωση και τη σκληρή δουλειά. Άτομα σε αυτήν την ομάδα τείνουν να είναι αξιόπιστα και να διαπρέπουν στην οικοδόμηση ισχυρών βάσεων. Συχνά βρίσκουν επιτυχία σε τομείς που απαιτούν δομή και προσοχή στη λεπτομέρεια. Αν γεννηθήκατε σε μία από αυτές τις ημερομηνίες, η επιμονή σας μπορεί να οδηγήσει σε χρηματοοικονομική σταθερότητα και ανάπτυξη. Αν γεννηθήκατε στις 5, 14 ή 23, ο αριθμός ζωής 5 χαρακτηρίζεται από την αγάπη για την περιπέτεια και την αλλαγή. Άτομα που γεννιούνται σε αυτές τις ημερομηνίες είναι συχνά προσαρμοστικά, ενεργητικά και επιθυμούν ποικιλία. Μπορεί να ανθίσουν σε καριέρες που προσφέρουν ταξίδια, νέες εμπειρίες ή δυναμικά περιβάλλοντα. Αν ανήκετε σε αυτούς τους ανθρώπους, η ευελιξία και το περιπετειώδες πνεύμα σας θα μπορούσαν να οδηγήσουν σε διάφορες και πιθανώς κερδοφόρες ευκαιρίες. Ο αριθμός 5 συνδέεται με την περιπέτεια και την ελευθερία. Άτομα που γεννιούνται σε αυτές τις ημερομηνίες είναι συχνά ρυψοκίνδυνοι, προσελκυσμένοι σε καριέρες που τους επιτρέπουν να εξερευνήσουν και να πειραματιστούν. Μπορεί να διαπρέψουν σε πωλήσεις, ταξίδια ή επιχειρηματικές δραστηριότητες. Αν ανήκετε σε αυτήν την ομάδα, η διάθεσή σας να ρισκάρετε μπορεί να οδηγήσει σε σημαντικές ανταμοιβές. Αν γεννηθήκατε στις 6, 15 ή 24, ο αριθμός ζωής 6 σηματοδοτεί τη συμπόνια και την ευθύνη. Άτομα που γεννιούνται σε αυτές τις ημερομηνίες συχνά διαπρέπουν σε ρόλους που σχετίζονται με τη φροντίδα των άλλων, όπως η διδασκαλία ή η υγειονομική περίθαλψη. Αν ανήκετε σε αυτήν την ομάδα, η αίσθηση ευθύνης και η ενσυναίσθησή σας μπορεί να σας καθοδηγήσει προς την επιτυχία σε επαγγέλματα που εκτιμούν αυτά τα χαρακτηριστικά.
Αν γεννηθήκατε στις 7, 16 ή 25, ο αριθμός ζωής 7 αφορά την πνευματικότητα και την ενδοσκόπηση. Άτομα που γεννιούνται σε αυτές τις ημερομηνίες είναι συχνά βαθιοί στοχαστές που αναζητούν γνώση και κατανόηση. Μπορεί να διαπρέπουν σε τομείς που απαιτούν ανάλυση ή έρευνα. Αν ανήκετε σε αυτήν την ομάδα, η αναζήτησή σας για σοφία μπορεί να οδηγήσει σε μοναδικές χρηματοοικονομικές ευκαιρίες. Αν γεννηθήκατε στις 8, 17 ή 26, ο αριθμός ζωής 8 είναι γνωστός για τη φιλοδοξία και τη δύναμη. Άτομα που γεννιούνται σε αυτές τις ημερομηνίες συχνά έλκονται από επιχειρηματικούς και ηγετικούς ρόλους, αναζητούν την επιτυχία και είναι πρόθυμοι να δουλέψουν σκληρά για αυτήν. Αν ανήκετε σε αυτήν την ομάδα, η φιλοδοξία σας μπορεί να σας οδηγήσει προς τον πλούτο και την ευημερία. Αν γεννηθήκατε στις 9, 18 ή 27, ο αριθμός ζωής 9 αφορά τη συμπόνια και τον ανθρωπισμό. Άτομα που γεννιούνται σε αυτές τις ημερομηνίες συχνά έχουν μια έντονη επιθυμία να κάνουν θετικό αντίκτυπο στον κόσμο. Μπορεί να διαπρέπουν σε επαγγέλματα που σχετίζονται με τη φιλανθρωπία, την κοινωνική εργασία ή μη κερδοσκοπικούς οργανισμούς. Αν ανήκετε σε αυτήν την ομάδα, το πάθος σας για βοήθεια προς τους άλλους μπορεί να οδηγήσει σε μια σημαντική και ευημερούσα ζωή. Ενώ η αριθμολογία προσφέρει ενδιαφέροντα στοιχεία για τη δυνητική σύνδεση μεταξύ ημερομηνιών γέννησης και χρηματοοικονομικής επιτυχίας, είναι σημαντικό να αναγνωρίσουμε τις προκλήσεις και τους κινδύνους που συνοδεύουν το ταξίδι προς τον πλούτο. Ανεξάρτητα από το τι υποδηλώνει ο αριθμός ζωής σας, η επίτευξη χρηματοοικονομικής σταθερότητας απαιτεί αφοσίωση, πειθαρχία και έξυπνη λήψη αποφάσεων. Ένα κοινό πρόβλημα είναι ο πειρασμός για υπερβολικές δαπάνες. Ορισμένες ημερομηνίες γέννησης συνδέονται με την αγάπη για την πολυτέλεια και την απόλαυση των ωραιότερων πραγμάτων στη ζωή. Ενώ το να κάνετε δώρο στον εαυτό σας είναι υπέροχο, είναι κρίσιμο να διατηρείτε έναν προϋπολογισμό και να διαχειρίζεστε τα οικονομικά σας με σύνεση, ώστε να αποφύγετε την πτώχευση. Ένας άλλος πιθανός κίνδυνος είναι η πίεση για την επίτευξη επιτυχίας γρήγορα. Ο δρόμος προς τον πλούτο σπάνια είναι ευθύς και χωρίς εμπόδια. Η αποτυχία και οι δυσκολίες είναι αναπόφευκτες. Αν επικεντρωθείτε πολύ στην άμεση επιτυχία, μπορεί να χάσετε πολύτιμες εμπειρίες μάθησης στην πορεία. Θυμηθείτε, η αριθμολογία μπορεί να σας καθοδηγήσει, αλλά τελικά η σκληρή δουλειά, η επιμονή και η σωστή κρίση σας θα οδηγήσουν σε μακροχρόνια επιτυχία. Μείνετε επικεντρωμένοι, να είστε υπομονετικοί και αγκαλιάστε το ταξίδι. Όσο ενδιαφέρον και αν είναι η αριθμολογία, είναι σημαντικό να την προσεγγίζετε με μία δόση ρεαλισμού. Ενώ είναι διασκεδαστικό να εξερευνάτε τις πιθανές συνδέσεις μεταξύ ημερομηνιών γέννησης και πλούτου, δεν υπάρχουν ισχυρές επιστημονικές αποδείξεις ότι αυτοί οι σύνδεσμοι είναι οριστικοί. Ο πλούτος επηρεάζεται από μία πληθώρα παραγόντων όπως η εκπαίδευση, το περιβάλλον, η πρόσβαση σε πόρους και η ατομική προσπάθεια. Η αριθμολογία μπορεί να είναι μια πηγή έμπνευσης, παρέχοντας μια μοναδική προοπτική για την προσωπικότητά σας και τις πιθανές σας δυνάμεις, αλλά δεν είναι εγγύηση επιτυχίας. Ο πραγματικός δρόμος προς τον πλούτο περιλαμβάνει σκληρή δουλειά, επιμονή και έξυπνο οικονομικό σχεδιασμό. Οι ιστορίες των επιτυχημένων ανθρώπων συχνά περιλαμβάνουν αποτυχίες, εμπόδια και πολλή αποφασιστικότητα. Είναι απαραίτητο να θυμόμαστε ότι ο πλούτος και η επιτυχία δεν σχετίζονται μόνο με την κοσμική αρμονία, αλλά με τις ενέργειές σας και τις επιλογές σας. Εξάλλου, η εξάρτηση μόνο από την αριθμολογία μπορεί να οδηγήσει σε μη ρεαλιστικές προσδοκίες ή ακόμη και σε κακές οικονομικές αποφάσεις. Αν κάνετε σημαντικές επιλογές για την καριέρα ή τα οικονομικά σας, είναι καλύτερο να συμβουλευτείτε επαγγελματίες και να κάνετε ενδελεχή έρευνα. Να είστε σκεπτικιστές απέναντι σε γρήγορες λύσεις και υποσχέσεις εύκολου πλούτου. Τελικά, η πιο ισχυρή δύναμη στο ταξίδι σας προς την επιτυχία είστε εσείς.
Η αφοσίωση, η ανθεκτικότητα και η διάθεσή σας να μάθετε θα καθορίσουν το πού θα καταλήξετε. Επομένως, ενώ είναι διασκεδαστικό να εξερευνήσετε την αριθμολογία, να διατηρείτε πάντα τα πόδια σας στο έδαφος και να επικεντρώνεστε στην οικοδόμηση μιας στέρεης βάσης για το μέλλον σας, αυτό ήταν το τέλος της εξερεύνησής μας στην αριθμολογία και τις πιθανές συνδέσεις μεταξύ ημερομηνιών γέννησης και πλούτου. Ελπίζουμε να το βρήκατε το ίδιο ενδιαφέρον όπως εμείς. Αν απολαύσατε αυτό το ταξίδι στον κοσμικό κόσμο των αριθμών, μην ξεχάσετε να κάνετε like στο βίντεο, να εγγραφείτε και να ενεργοποιήσετε τις ειδοποιήσεις, ώστε να μην χάσετε το επόμενο επεισόδιο. Θα θέλαμε επίσης να ακούσουμε τη γνώμη σας στα σχόλια. Πείτε μας τι πιστεύετε για την αριθμολογία και αν πιστεύετε ότι έχει ρόλο στον καθορισμό του χρηματοοικονομικού μας μέλλοντος. Έχετε βιώσει κάποιες συνδέσεις μεταξύ της ημερομηνίας γέννησής σας και του ταξιδιού σας προς την επιτυχία. Θέλουμε να μάθουμε τις ιστορίες σας. Θυμηθείτε, ενώ η αριθμολογία μπορεί να είναι ένας συναρπαστικός οδηγός, ο πιο σημαντικός παράγοντας για την επιτυχία είναι η προσπάθεια, η αποφασιστικότητα και η ανθεκτικότητα. Επομένως, να παραμένετε περίεργοι, να εργάζεστε σκληρά και να συνεχίζετε να εξερευνάτε νέες δυνατότητες. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε στο κανάλι Buddhism Philosophy και ανυπομονούμε να σας δούμε στο επόμενο βίντεο.